Stumbled guys! Ωραία, ας ξεκινήσουμε έναν αγώνα. Μπήκαμε την πρώτη, κάπως, δεν ξέρω. Ωχ, αυτή η πίστα τώρα. Το πέτυχα αυτό. Έλα τώρα, πρέπει να πάω από πίσω του κάπως, αλλά νομίζω ότι να το περάσω από μπροστά είναι η καλύτερη ιδέα. Ωραία, περάσαμε. Πάμε στο κέντρο. Πήγα να το σώσω, δεν μπορούσα. Δεν μπορούσα να το σώσω. Πάμε από κέντρο. Περάσαμε στο τελευταίο. Αλλά ακόμα περάσαμε, άρα. Ωραία. Πάμε άλλο, τι άλλο. Αυτό. Εντάξει. Καλό. Γενικά. Το βρήκαν. Τέλεια. Θα πάμε εδώ. No, they found the way. Έλα τώρα για λίγο. Δεν πειράζει. Ωραία. Δεν πειράζει. Και να ξέρετε όλες αυτές οι διαφημίσεις είναι scam. Μην τις πιστεύετε. Πάμε πάλι. Αυτό είναι λίγο περίεργο, δεν είναι και ωραίο. Είναι αυτό. Οι βόμβες. Πάμε, μπορούμε. Ναι, περάσαμε την πρώτη γύρο. Τώρα πάμε να δούμε ποιος άλλος θα περάσει. Αυτό κάπως βγήκε από το map. Ωραία, το τέλειωσε ο πρώτος γύρος. Ο κύριος Καβούρης δεν πέρασε, έλα τώρα.
Ωραία, δεν έχω ιδέα, δεν θυμάμαι πολύ καλά αυτό το map. Δεν θυμάμαι ακριβώς τι κάνεις. Αλλά το μόνο πράγμα που θυμάμαι είναι ότι πρέπει να περάσει αυτά κάπως. Ωραία, πέρασα. Τώρα αυτό είναι λίγο περίεργο, αλλά δεν πειράζει. Με πήρε και με σήκωσε. Πώς το πέρασα έτσι αυτό. Μπορεί να πάω και πρώτος. Δεύτερο, εντάξει, καλά. Περάσαμε και αυτό το γύρο. Τώρα πάμε για την κορώνα. Για το γύρο της κορώνας. Θα δούμε πώς θα πάει αυτό. Είπα να μην είναι ένα run. Να είναι ένα κανονικό απλά. Να ξέρετε έχουμε ήδη χάσει, αλλά δεν πειράζει. Ναι, είμαστε πρώτοι μεν, αλλά τώρα δεν είμαστε. Χάσαμε ήδη τη σειρά μας, είδατε. Πάμε τώρα, μπορούμε όμως. Με πήρε. Επιστρέφουμε, δεν πειράζει. Κάποιος πέρασε ήδη μου φαίνεται. Ναι, εντάξει, δεν πειράζει τώρα. Τέλος πάντων, άμα θέλει να παίξω και άλλα παιχνίδια, γράψτε μου ένα σχόλιο. Και τι παιχνίδι θέλετε να παίξω. Αυτά τα αστέρια τι κάνουν, δεν θυμάμαι. Τέλος πάντων. Τέλος πάντων. Ποιος είναι αυτό, δεν έχω ιδέα. Εδώ πέρα θα το κλείσω. Άμα θέλετε και άλλα τέτοια βίντεο, κάντε ένα like και γράψτε μου μέσα ακόμα ποιο παιχνίδι θέλω να παίξω και γεια σας!